βραβείο εξαγωγών στους Τζένι και Δημήτρη Γυφτέα της εταιρείας Αγροβίμ. Λίγο έξω από την Καλαμάτα, στο Μεσσηνιακό κάμπο, βρίσκονται οι εγκαταστάσεις της Αγροβίμ, ένας τεράστιος χώρος με αποθήκες και συσκευαστήριο τελευταίας τεχνολογίας. Η Αγροβίμ παράγει ελαιόλαδο, ελιές και συναφή προϊόντα και τα εξάγει σε όλο τον κόσμο. Την ημέρα που επισκεφθήκαμε το εργοστάσιο, μαζί μας στην περιήγηση ήταν Βέλγοι αγοραστές που παρακολουθούσαν τη διαδικασία παραγωγής. Η Αγροβίμ έχει μία ομάδα 400 ελαιοπαραγωγών που παράγουν για αυτήν, αλλά συνεργάζεται και με 3.000 ακόμη παραγωγούς της περιοχής. Μαζεύει τα προϊόντα τους και τα τυποποιεί σε εξαιρετικές συσκευασίες. Το λάδι τους, η Ηλιάδα, συμβατικό και βιολογικό, είναι το πρώτο σε πωλήσεις ελληνικό ελαιόλαδο στην αγγλική αγορά, με πολλές διακρίσεις και βραβεία. Η Τζένι και ο Δημήτρης Γυφτέας παρέλαβαν τη μικρή επιχείρηση του πατέρα τους και με πολύ κόπο και προσπάθεια τη μετέτρεψαν σε αυτό που είναι σήμερα. Μια μεγάλη ελληνική εταιρεία που εξάγει το σύνολο των προϊόντων της και αποτελεί πυλώνα ανάπτυξης για όλη την περιοχή. Η Τζένι Γυφτέα θυμάται πώς ξεκίνησαν. Το ελληνικό λάδι τη δεκαετία του 90 δεν το ξέρε κανείς στο εξωτερικό. Δεν γνώριζαν ότι η Ελλάδα παράγει καλό λάδι. Φορείς δεν υπήρχαν, το ξέρετε. Ό,τι κάνει κανείς εδώ, το κάνει μόνος του. Είναι διαρκής αγώνας.